Ονομάζομαι Μίστη Ροντρίγκες και είμαι 30 ετών. Τον περασμένο μήνα, στη γιορτή για την πρώτη Θεία Κοινωνία της Ανιψιάς μου στην αίθουσα της Καθολικής Εκκλησίας της Αγίας Μαρίας, 200 καλεσμένοι παρακολούθησαν μια οικογενειακή προβολή διαφανειών με τίτλο «Η κληρονομιά της οικογένειας Ροντρίγκες, 26 χρόνια». 26 χρόνια φωτογραφιών, και εγώ έλειπα σχεδόν από όλες. Τις λίγες φορές που εμφανίστηκα, ήμουν θολωμένη στις άκρες, κομμένη στον ώμο, εισπρωγμένη στο παρασκήνιο σαν να ήμουν μια δεύτερη σκέψη. Μετά ήρθε η τελευταία διαφάνεια. Με κομψή λευκή γραμματοσυρά, έγραφε «Αυτός που παραλίγο να τα καταστρέψει όλα, ξανά». Η μητέρα μου χαμογέλασε περήφανα από το τραπέζι. Η αδελφή μου, η Τζίλιαν, σήκωσε το ποτήρι της σαμπάνιας και γέλασε. 200 άτομα χειροκρότησαν, δεν έκλαψα, δεν έφυγα τρέχοντας. Ανταυτού, σηκώθηκα. Περπάτησα κατευθείαν στη μέση αυτής της αίθουσας μπροστά σε όλους και έβαλα το δικό μου USB drive στον προβολέα. Δεν είχαν ιδέα ότι είχα περάσει τους τελευταίους 6 μήνες προετοιμάζοντας αυτή ακριβώς τη στιγμή. Δεν είχαν ιδέα ότι είχα αποκτήσει την έκθεση της παιδικής μου ηλικίας από το 2001, και δεν είχαν ιδέα τι έγραψε εκείνη η κοινωνική λειτουργός για ένα τρομοκρατημένο 6χρονο κορίτσι που δεν έκανε τίποτα κακό εκτός από το να προσπαθεί να επιβιώσει. Το πρώτο έγγραφο που εμφανίστηκε στην οθόνη έκανε τη μητέρα μου να ουρλιάξει, αλλά πριν σας πω τι υπήρχε σε εκείνη την οθόνη και τι συνέβη στη συνέχεια, παρακαλώ αφιερώστε λίγο χρόνο για να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείτε, αλλά μόνο αν θέλετε πραγματικά να ακούσετε αυτή την ιστορία. Από που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή? Τι ώρα είναι εκεί? Γράψτε ένα σχόλιο και ενημερώστε με. Με βοηθάει πραγματικά να ξέρω ποιος ακούει. Τώρα, ας πάμε πίσω στην αρχή. Στη νύχτα που όλα άλλαξαν. Στη στιγμή που καθόρισε τα επόμενα 24 χρόνια της ζωής μου. 23 Ιουνίου 2001. Ήμουν 6 ετών. Ήταν Σάββατο βράδυ και υποτίθεται ότι θα κοιμόμουν. Θυμάμαι ότι ήμουν ξαπλωμένη στο κρεβάτι και άκουγα τους γονείς μου να τσακώνονται κάτω. Οι φωνές τους γίνονταν όλο και πιο δυνατές όλο το βράδυ. Η αδελφή μου η Τζίλιαν, που ήταν 11 ετών, είχε κλείσει την πόρτα της και είχε δυνατά τη μουσική της. Πάντα ήξερε πότε να εξαφανιστεί. Εγώ όμως δεν ήξερα. Ήμουν 6 χρονών, δεν καταλάβαινα ότι μερικές φορές το ασφαλέστερο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να μείνεις στο δωμάτιό σου και να προσποιηθείς ότι δεν ακούς τίποτα. Άκουσα τη φωνή της μητέρας μου να σπάει. Άκουσα κάτι βαρύ να χτυπάει στο πάτωμα και μετά την άκουσα να φωνάζει, άνοιξα την πόρτα του δωματίου μου και σύρθηκα στην κορυφή της σκάλας. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που την ένιωθα στο λαιμό μου. Αυτό που είδα στη συνέχεια έχει μείνει για πάντα χαραγμένο στη μνήμη μου, ο πατέρας μου, όρθιος στο σαλόνι. Η μητέρα μου γυρισμένη μακριά του, με το χέρι της στο πρόσωπό της, τα χέρια του ακόμα υψωμένα, δεν θυμάμαι να πήρα την απόφαση να τρέξω. Θυμάμαι μόνο τα γυμνά μου πόδια να χτυπούν το γρασίδι έξω, τη μυρωδιά του καλοκαιρινού νυχτερινού αέρα, το φως της βεράντας του σπιτιού της κυρίας Κοβάλσκι να λάμπει σαν φάρος στο τέλος του δρόμου μας. Η κυρία Κοβάλσκι ήταν η γειτόνισσά μας. Ήταν 68 ετών, συνταξιούχος βιβλιοθηκάριος που είχε πάντα αναμένο το φως της βεράντας της. Μου είπε κάποτε ότι το έκανε για να ξέρει κάθε παιδί που χρειαζόταν βοήθεια που θα βρει ασφάλεια. Χτύπησα το κουδούνι της στις 8:38 μετά μεσημβρίαν. Όταν άνοιξε την πόρτα, δεν μπορούσα να μιλήσω. Απλά στεκόμουν εκεί, τρέμοντας, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου. «Γλυκιά μου, τι συνέβη?» με ρώτησε, τραβώντας με μέσα. Το σπίτι της μύριζε καφέ και παλιά βιβλία, το μόνο που μπόρεσα να πω ήταν «Ο μπαμπάς χτύπησε τη μαμά, φοβάμαι». Η κυρία Κοβάλσκι με κάθισε στον καναπέ της. Τύλιξε μια κουβέρτα γύρω από τους ώμους μου και σήκωσε το τηλέφωνο της. Δεν ήξερα ότι καλούσε το 100. Δεν ήξερα καν τι ήταν το 911, ήμουν 6 χρονών. Ήξερα μόνο ότι χρειαζόμουν βοήθεια και ότι η κυρία Κοβάλσκι ήταν ασφαλής. 2 περιπολικά έφτασαν 14 λεπτά αργότερα. Παρακολουθούσα από το παράθυρό της καθώς οι αστυνομικοί πήγαιναν στο σπίτι μας. Οι γείτονες βγήκαν στις βεράντες τους. Τα φώτα άναψαν πάνω και κάτω στο δρόμο. Ένας αστυνομικός ήρθε να μιλήσει στην κυρία Κοβάλσκι, την άκουσα να του λέει όμικρον με τόνο, τι είχα πει. Άκουσα τις λέξεις τρομοκρατημένος, ενδοοικογενειακή βία και 6χρονο παιδί. Στις 10:15 μετά μεσημβρίαν, οι γονείς μου ήρθαν να με πάρουν. Ο πατέρας μου δεν με κοίταζε. Η μητέρα μου πήρε το χέρι μου και μου είπε, με τη φωνή της σφιχτή και παράξενη, «Πάμε, Μίστη». Αρκετά προβλήματα προκάλεσες απόψε, θυμάμαι ότι την κοίταζα μπερδεμένη. «Λυπάμαι», ψιθύρισα. Δεν ήξερα για ποιο λόγο ζητούσα συγγνώμη.
Πού φοβήθηκα? Πού έτρεξα? Πού είδα κάτι που δεν έπρεπε να είχα δει? Περπατήσαμε στο σπίτι σιωπηλά, η πόρτα της Τζίλιαν ήταν ακόμα κλειστή όταν επιστρέψαμε. Κανείς δεν μου είπε καληνύχτα. Ξάπλωσα στο κρεβάτι μου, κοιτώντας το ταβάνι, αναρωτώμενη τι είχα κάνει λάθος. 2 μέρες αργότερα, στις 25 Ιουνίου, μια γυναίκα από το τμήμα παιδικών και οικογενειακών υπηρεσιών ήρθε στο σπίτι μας. Το όνομά της ήταν Πατρίσα Χέντριξ και είχε ευγενικά μάτια και ένα πρόχειρο. Πήρε συνέντευξη από τη μητέρα μου, μετά από τον πατέρα μου, μετά από την Τζίλιαν και μετά από μένα. Με πήγε στην κουζίνα, μόνο τους 2 μας, και μου ζήτησε να της πω τι συνέβη. Της είπα την αλήθεια. Είδα το χέρι του μπαμπά μου να σηκώνεται. Είδα τη μαμά μου να κλαίει. Φοβήθηκα. Έτρεξα στην κυρία Κοβάλσκι γιατί πάντα έλεγε ότι η πόρτα της είναι ανοιχτή αν κάποιος χρειαστεί βοήθεια. Η κυρία Χέντριξ μου χαμογέλασε. «Μίστη, δεν έχεις πρόβλημα», είπε ευγενικά. «Έκανες το σωστό. Όταν φοβόμαστε. Το λέμε σε μεγάλους που εμπιστευόμαστε, αυτό κάνουν τα γενναία παιδιά». Θυμάμαι ότι ένιωσα μια μικρή ανακούφιση. Ίσως τελικά δεν είχα κάνει κάτι κακό. Αλλά μετά η κυρία Χέντριξ μίλησε ξανά στους γονείς μου. Δεν ήμουν στο δωμάτιο, αλλά άκουσα την υψωμένη φωνή του πατέρα μου μέσα από τον τοίχο. Άκουσα τις λέξεις. Χαρακτηρίστηκε αυτή η οικογένεια, αρχείο του CPS και αυτό το κορίτσι. Η κυρία Χέντριξ άφησε ένα κομμάτι χαρτί στη μητέρα μου. Ήταν μια σύσταση για 6 συνεδρίες οικογενειακής συμβουλευτικής. Υποχρεωτική, είπε. Οι γονείς μου υπέγραψαν το έντυπο. Ποτέ δεν παρακολούθησαν ούτε μία συνεδρία. Η υπόθεση έκλεισε στις 15 Ιουλίου 2001, αλλά η υπόθεση εναντίον μου, στην ίδια μου την οικογένεια, μόλις είχε αρχίσει. Εκείνο το βράδυ στο δείπνο, ο πατέρας μου με κοίταξε από την άλλη μεριά του τραπεζιού και είπε: «Εξαιτίας σου, έχουμε πλέον φάκελο CPS. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό?» «Εσύ σημάδεψες αυτή την οικογένεια. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένος». Κοίταξα το πιάτο μου. Ήμουν 6 ετών, δεν ήξερα τι σήμαινε το βεπώνυμο. Δεν καταλάβαινα τι είχα κάνει λάθος. Η Τζίλιαν πήρε επιδόρπιο εκείνο το βράδυ. Εγώ όχι. Ήταν το πρώτο από τα 1000 μικρά κοψίματα. Τα επόμενα χρόνια, το μοτίβο έγινε ξεκάθαρο. Η Τζίλιαν ήταν η καλή κόρη, η εύκολη, αυτή που δεν δημιουργούσε προβλήματα, εγώ ήμουν η δύσκολη, αυτή που έκανε τα πάντα περίπλοκα, αυτή που δεν μπορούσε να σωπάσει. Όταν ήμουν 8 χρονών, η Τζίλιαν πήρε ένα καινούριο ποδήλατο χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Ένα ροσχήν, $185. Ο πατέρας μου πέρασε ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο μαθαίνοντάς της πώς να το οδηγεί, τρέχοντας δίπλα της στο δρόμο, γελώντας όταν κουνιόταν, την παρακολουθούσα από το παράθυρο του δωματίου μου. 1 μήνα αργότερα, ρώτησα αν μπορούσα να πάρω κι εγώ ένα ποδήλατο. «Δεν έχω την πολυτέλεια για 2 ποδήλατα, μίστη», είπε η μητέρα μου. «Ίσως του χρόνου». Η επόμενη χρονιά δεν ήρθε ποτέ. Όταν η Τζίλιαν ξεκίνησε την 6η τάξη, ο πατέρας μου την πήγαινε στο σχολείο κάθε πρωί. Όταν ξεκίνησα την 1η τάξη, μου είπαν ότι θα πήγαινα με το λεωφορείο. Η στάση του λεωφορείου ήταν 4 τετράγωνα μακριά. Περπατούσα μόνη μου, 6 χρονών, με το σακίδιο μου σχεδόν τόσο μεγάλο όσο ήμουν εγώ. Μέχρι τη στιγμή που πήγα στο γυμνάσιο, η διαφορά ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. Τα πάρτι γενεθλίων της Τζίλιαν ήταν γεγονότα. 30 παιδιά, νοικιασμένα σπιτάκια για αναπηδήσεις, σακούλες με δώρα για όλους. Τα δικά μου ήταν αξεχασμένα, ως επιτοπλίστων, ή γιορτάζονταν με μια τούρτα από το μανάβικο και μια κάρτα. Κρατούσα λογαριασμό, όπως κάνουν τα παιδιά όταν προσπαθούν να καταλάβουν τους κανόνες ενός παιχνιδιού που κανείς δεν τους εξηγεί, μέσα σε 10 χρόνια. Ο πατέρας μου παρακολούθησε το 89% των σχολικών εκδηλώσεων της Τζίλιαν. Παρακολούθησε το 11% των δικών μου. Όταν έκανα τον στίβο στην 8η τάξη και προκρίθηκα στο πολιτιακό πρωτάθλημα, ήμουν τόσο περήφανος, έδωσα στους γονείς μου το πακέτο με τις πληροφορίες, την ημερομηνία, την ώρα, την τοποθεσία. Την ημέρα του αγώνα, στάθηκα στη γραμμή εκκίνησης και σάρωσα τις κερκίδες. Γονείς παντού, ζητοκράβγαζαν, χαιρετούσαν, κρατούσαν πινακίδες. Η οικογένειά μου δεν ήταν εκεί, αφού κέρδισα τη 2η θέση στο αγώνισμά μου, με βρήκε ο προπονητής μου. «Μίστη, αυτό ήταν απίστευτο», μου είπε. «Πού είναι η οικογένειά σου?» Ήθελα να του συγχαρώ. Δεν είχα απάντηση. Όταν γύρισα σπίτι εκείνο το βράδυ, η μητέρα μου είπε: «Αλφα, αυτό ήταν σήμερα». Νόμιζα ότι ήταν την επόμενη εβδομάδα. Το μετάλλιο που κέρδισα έμεινε στο κομοδίνο μου για 3 χρόνια. Κανείς δεν ζήτησε ποτέ να το δει, αποφοίτηση από το Λύκειο.
Ιούνιος του 2013. Ήμουν 18 ετών. Η τελετή πραγματοποιήθηκε στο γυμναστήριο του σχολείου μας. 2.000 άνθρωποι στριμωγμένοι σε πτυσσόμενες καρέκλες κάτω από φθορίζοντα φώτα, όταν φώναξαν το όνομά μου, περπάτησα σε αυτή τη σκηνή, δέχτηκα το απολυτήριό μου, χαμογέλασα στην κάμερα. Έψαξα στο πλήθος για την οικογένειά μου. Τους βρήκα. Ο πατέρας μου καθόταν με τα χέρια σταυρωμένα. Η μητέρα μου κοίταζε το τηλέφωνο της. Η Τζίλιαν έδειχνε να βαριέται. Μετά την τελετή, οι οικογένειες συγκεντρώθηκαν έξω για φωτογραφίες. Όλοι γελούσαν, αγκαλιάζονταν, έβγαιναν έξω για να γιορτάσουν. Η Τζίλιαν είχε σχέδια για εκείνο το βράδυ, κάτι με τις φίλες της. Οι γονείς μου έπρεπε να την αφήσουν. «Συγχαρητήρια, Μίστη», είπε η μητέρα μου, κοιτώντας με ελάχιστα. «Πρέπει να φύγουμε». Πήγα σπίτι στο πίσω κάθισμα, μόνη μου. Χωρίς λουλούδια. Χωρίς ειδικό δείπνο, χωρίς γιορτή, κάθισα στο δωμάτιο μου εκείνο το βράδυ και συνειδητοποίησα κάτι που προσπαθούσα να μην δω για 12 χρόνια. Δεν επρόκειτο ποτέ να αλλάξει. Όμικρον με τόνο, τι κι αν έκανα, όσο σκληρά κι αν προσπαθούσα, ποτέ δεν θα ήμουν αρκετή. Πήγα στο Πανεπιστήμιο του Illinois Springfield για κοινωνική εργασία. Πήρα $68,000 σε φοιτητικά δάνεια επειδή οι γονείς μου είπαν ότι δεν μπορούσαν να με βοηθήσουν. Είπαν ότι αποταμίευαν για έκτακτες ανάγκες. Η Τζίλιαν πήγε στο Πανεπιστήμιο Northwestern, πλήρωσαν $38,000 από την τσέπη τους για να καλύψουν όσα δεν κάλυπτε η υποτροφία της. Όταν ρώτησα γιατί η διαφορά, η μητέρα μου είπε: «Το πρόγραμμα της Τζίλιαν είναι πιο ακριβό. Πρέπει να βάλουμε προτεραιότητες». Αποφοίτησα με το πτυχίο μου το 2017 και μπήκα κατευθείαν στο μεταπτυχιακό μου πρόγραμμα, άλλα $32,000 σε δάνεια, μέχρι να τελειώσω το MSW και να αρχίσω να εργάζομαι στο Cook County CPS. Κουβαλούσα $100,000 σε φοιτητικό χρέος. Η μηνιαία πληρωμή μου ήταν $847 κάθε μήνα για 10 χρόνια. Η Τζίλιαν είχε μηδενικό χρέος, 0, έγινα κοινωνική λειτουργός επειδή ήθελα να βοηθήσω τα παιδιά. Αυτό έλεγα στον εαυτό μου. Αυτό έλεγα σε όλους. Αλλά κοιτάζοντας πίσω τώρα, νομίζω ότι προσπαθούσα να σώσω το παιδί που ήμουν, το 6χρονο που έκανε το σωστό και τιμωρήθηκε γι' αυτό. Την έβλεπα σε κάθε φάκελο που περνούσε από το γραφείο μου. Μία από τις πρώτες μου υποθέσεις ήταν ένα 5χρονο αγόρι του οποίου οι γονείς χώριζαν. Τον κατηγορούσαν γι' αυτό, του είπαν ότι αν δεν είχε πει στη δασκάλα του για το ποτό του πατέρα του, όλα θα ήταν μια χαρά. Η οικογένεια θα ήταν ακόμα μαζί, έγραψα στις σημειώσεις της περίπτωσής μου, αυτό το παιδί δεν ευθύνεται για τη δυσλειτουργία των ενηλίκων. Αυτό είναι αποδιοπομπαίος τράγος. Μετά σταμάτησα. Κοίταξα αυτές τις λέξεις. Αυτός είμαι εγώ. Σκέφτηκα. Αυτή είναι η οικογένειά μου. Αλλά δεν έβγαλα τον δικό μου φάκελο CPS. Όχι ακόμα, δεν ήμουν έτοιμη. Τον Αύγουστο του 2018, ο πατέρας μου έχασε τη δουλειά του. Ήταν ταχυδρομικός υπάλληλος για 26 χρόνια, αλλά η υγεία του είχε αρχίσει να καταρρέει. Διαβήτης τύπου 2, χωρίς διαχείριση για πάνω από μια δεκαετία. Το επίπεδο A1C του ήταν 11,3. Επικίνδυνα υψηλό. Χωρίς τη δουλειά του, έχασε την ασφάλεια του. Η κάλυψη κόμπρα ήταν $890 το μήνα. Δεν μπορούσε να το αντέξει οικονομικά. Η ασφάλιση έληξε μετά από 3 μήνες. Η αδελφή μου Τζίλιαν είχε παντρευτεί το 2016. Αυτή και ο σύζυγός της Κέβιν είχαν μια άνετη ζωή. Ασχολείται με τις φαρμακευτικές πωλήσεις, έβγαζε εξαψήφια ποσά με μπόνους. Δεν είχαν ακόμα παιδιά. Είχαν επιλογές, όταν η μητέρα μου τηλεφώνησε για να μου πει για την κατάσταση του πατέρα μου. Ρώτησα τι κάνει η Τζίλιαν για να βοηθήσει. Υπήρξε μια παύση και μετά η μητέρα μου είπε ότι η Τζίλιαν έχει τη δική της οικογένεια να σκεφτεί. Δεν έχει παιδιά. Είπα ότι είναι απασχολημένη, Μίστη. Δεν μπορούν όλοι να τα παρατήσουν όλα όπως εσύ. Ήμουν κοινωνική λειτουργός και έβγαζα $48,000 το χρόνο, ζούσα σε ένα μικρό διαμέρισμα. Είχα φοιτητικά δάνεια. Αλλά προφανώς, εγώ ήμουν αυτή που μπορούσε να τα παρατήσει όλα. Άρχισα να βοηθάω τον Νοέμβριο του 2018. Πήγαινα τον πατέρα μου στα ραντεβού με τον γιατρό του. Έπαιρνα τις συνταγές του. Παρακολουθούσα το σακχαρό του. Έμαθα πώς να διαχειρίζομαι τη διαβητική φροντίδα επειδή κανείς άλλος δεν θα το έκανε. Η ινσουλίνη, χωρίς ασφάλιση, κοστίζει $680 το μήνα. Τα πλήρωνα εγώ. Μείνα για 6 χρόνια,
όταν τελείωσε το 2021, είχα πληρώσει $24.480 μόνο για την ινσουλίνη του. Σε αυτό δεν υπολογίζονται τα άλλα φάρμακα, οι ταινίες ελέγχου, οι επισκέψεις σε γιατρούς. Οι επισκέψεις στα επίγοντα περιστατικά, όταν το σάκχαρο του ανέβαινε, η Τζίλιαν παρακολούθησε 2 ραντεβού με γιατρούς σε αυτά τα 6 χρόνια. 2. Σε 89, και τις 2 φορές, εμφανίστηκε, έβγαλε μια selfie με τον πατέρα μας στην αίθουσα αναμονής, την ανέβασε στο Instagram με λεζάντα «Η οικογένεια είναι το παν» ή και έφυγε πριν τελειώσει το ραντεβού. Είχε μια συνάντηση, είπε. Είχε ένα τηλεφώνημα από πελάτη, είχε να πάει κάπου. Ήμουν σε 86 από αυτά τα 89 ραντεβού. Τον Φεβρουάριο του 2022, ο πατέρας μου εμφάνισε διαβητικό έλκος στο πόδι. Στάδιο 3. Αν δεν ξέρετε τι σημαίνει αυτό, επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω. Το πόδι του σάπιζε από μέσα προς τα έξω, η κλινική περιποίηση τραυμάτων μου είπε ότι χρειαζόταν αλλαγή των επιδέσμων του κάθε μέρα για τουλάχιστον 6 μήνες. 3 φορές την εβδομάδα θα έπρεπε να έρχεται για επαγγελματικό καθαρισμό. Κάθε επίσκεψη στην κλινική σήμαινε 45 λεπτά οδήγησης με κάθε κατεύθυνση, μείωσα τις ώρες εργασίας μου από πλήρη σε μερική απασχόληση για να μπορώ να τον πάω. Ο μισθός μου μειώθηκε από $48.000 σε $32.000 το χρόνο. Δηλαδή, έχασα $16.000 το χρόνο. Για 3 χρόνια, $48.000 συνολικά, αγόραζα μόνος μου τις ιατρικές προμήθειες, $580. Προσθέστε τα όλα μαζί. $38.900 σε άμεσες ιατρικές δαπάνες. $48.000 σε απώλεια εισοδήματος. $86.900 συνολικά, αλλά τίποτα από αυτά δεν συγκρίνεται με το κόστος αυτού που έχασα σε αξιοπρέπεια, ένα απόγευμα τον Ιούνιο του 2022. Άλλαζα τον επίδεσμο του πατέρα μου. Ήταν μια δύσκολη πληγή. Βαθιά. Έπρεπε να είμαι προσεκτικός, απαλός, ακριβής. Ήμουν συγκεντρωμένος, προσπαθώντας να μην τον πληγώσω, όταν μου είπε, «Το κάνεις λάθος», κοίταξα ψηλά. «Τι?» «Τον επίδεσμο». «Το κάνεις λάθος». Η Τζίλιαν θα το είχε κάνει σωστά την πρώτη φορά, ένιωσα κάτι να ραγίζει μέσα στο στήθος μου. Η Τζίλιαν, που είχε πάει σε 2 ραντεβού. Η Τζίλιαν, η οποία ούτε καν κοίταζε την πληγή. Η Τζίλιαν, η οποία πιθανότατα θα ήταν στο δεκατιανό αυτή τη στιγμή, γράφοντας για την αυτοφροντίδα. Τα χέρια μου έτρεμαν, αλλά τελείωσα τον επίδεσμο. Δεν είπα τίποτα. Πήγα στο αυτοκίνητό μου, κάθισα στη θέση του οδηγού και έκλαιγα για 20 λεπτά, μετά έβγαλα το τηλέφωνό μου και έγραψα ένα μήνυμα στον εαυτό μου. Γιατί το κάνω αυτό? Με μισεί. Πάντα με μισούσε. Κοίταξα αυτό το μήνυμα. Δεν το έστειλα σε κανέναν, σε ποιον θα το έστελνα. Οδήγησα στο σπίτι, την επόμενη μέρα επέστρεψα και τα έκανα όλα από την αρχή, στις 18 Μαρτίου 2025. Ο πατέρας μου ανανέωσε τη διαθήκη του. Ήταν σταθερός για πάνω από 1 χρόνο σε εκείνο το σημείο. Το έλκος στο πόδι είχε πουλωθεί. Το σάκχαρό του ήταν υπό έλεγχο. Δεν πέθαινε. Απλά σχεδίαζε. Πήγε σε δικηγόρο, ο Τζέιμσον και οι συνεργάτες του πλήρωσαν $1.200 για να συντάξουν τη διαθήκη, να την εκτελέσουν ενώπιον συμβολεογράφου και 2 μαρτύρων και να την αρχιοθετήσουν. Μια εβδομάδα αργότερα, πέρασα από το σπίτι του για να του φέρω την ινσουλίνη του. Ο φάκελος από το δικηγορικό γραφείο βρισκόταν στον πάγκο της κουζίνας. Ανοιχτός. Η διαθήκη ήταν ορατή μέσα, η πρώτη σελίδα με την όψη προς τα πάνω, δεν ξέρω αν την άφησε εκεί επίτηδες ή όχι, αλλά την είδα και τη διάβασα. Το τμήμα που θυμάμαι πιο καθαρά, στην κόρη μου Τζίλιαν Ροντρίγκες Μπρέναν. Το σπίτι μου αποτιμάται σε περίπου $285.000. Το φορτηγό μου. Όλα τα προσωπικά μου αντικείμενα και $56.000 σε αποταμιεύσεις, στην κόρη μου Μίστη Ροντρίγκες. Τίποτα. Η Μίστη έχει δείξει σε όλη της τη ζωή ότι βάζει τον εαυτό της πάνω από την οικογένεια, από την παιδική της ηλικία, όταν ενέπλεξε τις αρχές σε μια ιδιωτική οικογενειακή υπόθεση, μέχρι την ενηλικίωσή της, όπου χρησιμοποιεί την ασθένειά μου για να αισθάνεται σημαντική. Δεν είναι μια κόρη που μπορώ να εμπιστευτώ ή να είμαι περήφανος για αυτήν. Η Τζίλιαν ήταν η παρηγοριά και η χαρά μου. Σημείωση, ναι. Η Μίστη έχει πληρώσει για κάποια ιατρικά έξοδα, δεν της το ζήτησα εγώ, το έκανε για να κερδίσει την έγκρισή μου, την οποία δεν θα έχει ποτέ. Θεωρήστε τις πληρωμές της ως πληρωμές μιας κόρης, όχι ως δώρο που αξίζει κληρονομιά.
Στάθηκα σε εκείνη την κουζίνα και διάβασα αυτές τις λέξεις 3 φορές. Τράβηξα μια φωτογραφία της σελίδας με το τηλέφωνό μου. Μετά άφησα τον τροχό πίσω ακριβώς εκεί που τον βρήκα. Έβαλα την ινσουλίνη στο ψυγείο και έφυγα. Οδήγησα σπίτι μου σιωπηλά, κάθισα στο διαμέρισμά μου, κοιτάζοντας εκείνη τη φωτογραφία στο τηλέφωνό μου και ένιωσα ότι κάτι μέσα μου επιτέλους αφέθηκε ελεύθερο. Ούτε θυμός, ούτε καν θλίψη, απλώς διάβγεια. Το έγραψε αυτό ενώ τον φρόντιζα ενεργά, ενώ πλήρωνα για τα φάρμακά του, ενώ έδινα το εισόδημά μου, το χρόνο μου, τη ζωή μου, για να τον κρατήσω στη ζωή. Κάθισε με έναν δικηγόρο, υπαγόρευσε αυτά τα λόγια, γύρισε σπίτι και με άφησε να του αλλάξω τους επιδέσμους την επόμενη μέρα. Ήξερε ακριβώς τι έκανε, κάλεσα τον ψυχολόγο μου και κανόνισα μια επίγουσα συνεδρία. «Μίστη», είπε ευγενικά, αφού της έδειξα τη φωτογραφία, «αυτό είναι κακοποίηση». Αυτό ήταν πάντα κακοποίηση. Κούνησα το κεφάλι μου. Το ήξερα ήδη. Νομίζω ότι πάντα το ήξερα, αλλά όταν το είδα γραμμένο, επικυρωμένο, κατατεθειμένο ως νομικό έγγραφο, αυτό το έκανε πραγματικό, 3 εβδομάδες αργότερα. Έλαβα μια πρόσκληση για την πρώτη θεία κοινωνία της ανιψιάς μου Σοφίας. Η Σοφία ήταν η κόρη της Τζίλιαν, 8 ετών, γλυκιά και έξυπνη. Την αγαπούσα, παρόλο που την έβλεπα ελάχιστα, η πρόσκληση έφτασε με 6 εβδομάδες καθυστέρηση. Οι περισσότεροι καλεσμένοι είχαν λάβει τη δική τους 8 εβδομάδες νωρίτερα. Η δική μου ήρθε 3 εβδομάδες πριν την εκδήλωση. Η γιορτή θα γινόταν στην αίθουσα της Καθολικής Εκκλησίας της Αγίας Μαρίας. Αναμένονταν 200 καλεσμένοι. Η πρόσκληση περιελάμβανε ένα σημείωμα σχετικά με τη λήψη οικογενειακών φωτογραφιών και μια υπενθύμηση να ντυθείτε κατάλληλα. Στο κάτω μέρος, με τα γράμματα της Τζίλιαν, επισυνάπτεται πίνακας θέσεων, παρακαλώ ελέγξτε τον αριθμό του τραπεζιού σας. Ήμουν στο τραπέζι 16, στην πίσω γωνία της αίθουσας. Κοντά, στην είσοδο της κουζίνας. Κοίταξα το διάγραμμα θέσεων για πολλή ώρα. Μετά πήρα μια απόφαση, κατέθεσα αίτημα για την ελευθερία της πληροφόρησης για τον φάκελο της δικής μου υπόθεσης ΣΥΠΙΕΣ. Ως υποχρεωτική αναφέρουσα και κοινωνική λειτουργός στην Κομιτεία Κουκ, είχα νομική δυνατότητα να έχω πρόσβαση σε αυτόν. Ως υποκείμενο της αναφοράς, είχα δικαίωμα να τη δω, το αίτημα εγκρίθηκε. 18 ημέρες αργότερα, ένας παχύς φάκελος έφτασε στο ταχυδρομείο μου. Αριθμός υπόθεσης CPS 2001-062588, με ημερομηνία 25 Ιουνίου 2001, κάθισα στον καναπέ μου και διάβασα κάθε σελίδα. Και εκεί, στην τρίτη σελίδα, στην τελική αξιολόγηση της κοινωνικής λειτουργού, βρήκα τις λέξεις που περίμενα 24 χρόνια να ακούσω. Αυτό το 6χρονο παιδί έκανε ακριβώς αυτό που διδάσκουμε στα παιδιά να κάνουν όταν γίνονται μάρτυρες βίας. Αναζήτησε ασφάλεια από έναν έμπιστο ενήλικα. Απομακρύνθηκε από μια τρομακτική κατάσταση. Είπε την αλήθεια όταν ρωτήθηκε τι συνέβη, ο γείτονας, όχι το παιδί. Επικοινώνησε με τις αρχές. Αυτό είναι κρίσιμο. Η ενέργεια του παιδιού ήταν αυτοσυντήρηση, όχι αναφορά. Ανησυχώ βαθύτατα για τη δυναμική της οικογένειας που παρατηρήθηκε κατά τη διάρκεια της επίσκεψης στο σπίτι. Και οι δύο γονείς εξέφρασαν θυμό προς το παιδί για την πρόκληση αυτής της κατάστασης. Ο πατέρας δήλωσε ότι το παιδί σημάδεψε την οικογένεια, η μητέρα δήλωσε ότι το παιδί έκανε τα πράγματα χειρότερα. Αυτές οι δηλώσεις συνιστούν συναισθηματική κακοποίηση ενός θύματος τραύματος. Οποιοδήποτε μέλος της οικογένειας συνεχίζει να κατηγορεί το 6χρονο παιδί για την αναφορά αυτή θα συμμετέχει σε συνεχιζόμενη συναισθηματική κακοποίηση. Αυτό το παιδί ενήργησε κατάλληλα για την αναπτυξιακή του ηλικία και την αντίδραση στο τραύμα. Αξίζει προστασία και επικύρωση, όχι τιμωρία. Διάβασα αυτή την ενότητα 5 φορές. Στη συνέχεια έκλεισα τον φάκελο. Τον τοποθέτησα στο τραπεζάκι του καφέ μου και κάθισα σιωπηλή. Κάποιος το είδε. Κάποιος το κατάλαβε. Κάποιος το έγραψε. Και η οικογένειά μου το αγνόησε για 24 χρόνια. Ο εορτασμός της Θείας Κοινωνίας έγινε ένα κυριακάτικο απόγευμα στα τέλη Απριλίου. Φορούσα ένα απλό γκρι φόρεμα που είχα αγοράσει σε έκπτωση. Τίποτα φανταχτερό. Τίποτα που θα τραβούσε την προσοχή. Αν έχετε γίνει ποτέ ο αποδιοπομπαίος τράγος της οικογένειας, ξέρετε το σχόλιο που σας περιμένει αν ποτέ ντυθείτε πολύ ωραία, σταθείτε πολύ ίσια ή καταλάβετε πολύ χώρο, οπότε μαθαίνετε να κάνετε τον εαυτό σας μικρό, αόρατο. Εύκολο να τον παραβλέψετε, αλλά εκείνη τη μέρα, είχα ένα σχέδιο. Έφτασα στην αίθουσα της Εκκλησίας της Αγίας Μαρίας στις 2:45 π.Μ. Η τελετή της Θείας Κοινωνίας είχε τελειώσει στις 2 και οι καλεσμένοι εισέρχονταν στην αίθουσα της δεξίωσης. Ήταν όμορφα διακοσμημένη σε λευκό και χρυσό,
με μπαλόνια και φρέσκα λουλούδια παντού. Ένας DJ είχε στήσει στη γωνία. Μακριά τραπέζια ήταν τοποθετημένα με λευκά λινά και κεντρικά κομμάτια. Το τραπέζι 16 ήταν ακριβώς εκεί που το περίμενα, 61 μέτρα από το κεντρικό τραπέζι, μερικώς κρυμμένο πίσω από μια άνθοσύνθεση, δίπλα στην ανοιγόμενη πόρτα που οδηγούσε στην κουζίνα. Κάθισα και άφησα την τσάντα μου στην καρέκλα δίπλα μου. Μέσα στην τσάντα αυτή υπήρχε ένα μικρό USB drive σε μια διάφανη προστατευτική θήκη. Είχα περάσει μήνες προετοιμάζοντας αυτόν τον δίσκο, τραπεζικές δηλώσεις, αρχεία ιατρικών ραντεβού, αποδείξεις, φωτογραφίες, έγγραφα και, το σημαντικότερο, τον φάκελό μου CPS, στις 3:15, αφού όλοι είχαν καθίσει και είχαν σερβιριστεί τα γεύματά τους, ο DJ χτύπησε το μικρόφωνο του. «Κυρίες και κύριοι», ανακοίνωσε, με τη φωνή του λαμπερή και ενθουσιώδη, η οικογένεια Ροντρίγκες έχει ετοιμάσει ένα πολύ ιδιαίτερο αφιέρωμα για να γιορτάσει αυτή την όμορφη μέρα, γι' αυτό πάρτε τα χαρτομάντιλά σας. Αυτό θα είναι υπέροχο, τα φώτα χαμήλωσαν. Μια οθόνη κατέβηκε στο μπροστινό μέρος της αίθουσας. Κάτι απαλό και συναισθηματικό άρχισε να παίζει. Εμφανίστηκε η πρώτη εικόνα, μια φωτογραφία της μικρής Τζίλιαν στο νοσοκομείο το 1990, τυλιγμένη σε μια ροζ κουβέρτα. Λεζάντα, το πρώτο μας θαύμα, η δεύτερη εικόνα έδειχνε την Τζίλιαν σε ηλικία 2 ετών να κρατιέται από τη μητέρα μας, και οι δύο γελούσαν. Λεζάντα, η Τζίλιαν είναι η πιο όμορφη κοπέλα που έχω γνωρίσει ποτέ, τη αρχή όλων των όμορφων. Η τρίτη εικόνα έδειχνε την Τζίλιαν σε ηλικία 5 ετών, με τον πατέρα μου να της μαθαίνει να κάνει ποδήλατο στο δρόμο μας, με το χέρι του στον ώμο της, και οι δύο τους να χαμογελούν. Δεν χρειάζεται Λεζάντα. Παρακολουθούσα τα χρόνια να περνούν στην οθόνη, 1991, 1992, 1993, 1994, μετά 1995. Η χρονιά που γεννήθηκα, 6 φωτογραφίες από εκείνη τη χρονιά, όλες της Τζίλιαν, καμία δική μου. Η προβολή διαφανειών συνεχίστηκε. Τα γενέθλια της Τζίλιαν, η πρώτη μέρα της Τζίλιαν στο σχολείο, τα ρεσιτάλ χορού της Τζίλιαν, τα πρωινά των Χριστουγέννων. Οι οικογενειακές διακοπές. Άρχισα να αναγνωρίζω γεγονότα. Η χριστουγεννιάτικη φωτογραφία του 1998, θυμόμουν εκείνη τη μέρα, ήμουν 3 ετών. Καθόμουν στο τραπέζι και άνοιγα ένα δώρο. Αλλά σε αυτή την εκδοχή της φωτογραφίας, το πλαίσιο ήταν κομμένο. Μόνο η Τζίλιαν και το δέντρο ήταν ορατά, μια φωτογραφία από το 2001 έδειχνε το πάρτι των 11ων γενεθλίων της Τζίλιαν στην αυλή μας. 20 παιδιά, ένα φουσκωτό, μια τεράστια τούρτα. Θυμόμουν εκείνο το πάρτι. Ήμουν 6 χρονών. Μου είχαν πει ότι ήμουν πολύ μικρή για να παίξω με τα μεγάλα παιδιά, οπότε καθόμουν σε ένα ξεχωριστό τραπέζι. Σε αυτή τη φωτογραφία, η άκρη της εικόνας ήταν θολή. Ήξερα γιατί. Αυτή η θολούρα ήμουν εγώ, μια γυναίκα στο διπλανό τραπέζι, η μεγάλη μου θεία Ντόροθι, έσκυψε και μου ψιθύρισε, «Γλυκιά μου, δεν ήσουν σε εκείνο το πάρτι». Έκανα νεύμα. Δεν μπορούσα να μιλήσω. Η προβολή διαφανειών πέρασε στη δεκαετία του 2000, αποφοιτήσεις λυκείων, επιστολές αποδοχής σε κολέγια. Ο γάμος της Τζίλιαν το 2017. Ήμουν παράνυμφος σε εκείνο το γάμο. Ήμασταν 6. Η φωτογραφία στην οθόνη έδειχνε την Τζίλιαν περιτριγυρισμένη από 5 χαμογελαστές παράνυμφους με λεβαντίνια φορέματα. Εγώ ήμουν στη θέση 7. Είχα αποκοπεί εντελώς, από τις 73 φωτογραφίες σε εκείνη την παρουσίαση διαφανειών, εμφανίστηκα σε 8, πάντα θολή, πάντα στην άκρη, πάντα στο βάθος, σαν ένα λάθος που κάποιος ξέχασε να επεξεργαστεί. Μετά ήρθε η τελευταία ενότητα. Πρόσφατες φωτογραφίες, 2022, 2023, 2024, το πάρτι των 60 γενεθλίων του πατέρα μου, τα δείπνα της ημέρας των ευχαριστειών, οι σχολικές εκδηλώσεις της Σοφίας. Είχα οργανώσει το πάρτι γενεθλίων του πατέρα μου. Είχα πληρώσει $890 για το catering, η φωτογραφία έδειχνε τη μητέρα μου να κόβει την τούρτα, την Τζίλιαν να στέκεται δίπλα της, με τους καλεσμένους να ζητοκραυγάζουν στο βάθος. Εγώ δεν ήμουν στο κάδρο, και εγώ είχα τραβήξει τη φωτογραφία, αλλά υπήρχαν και άλλες φωτογραφίες από εκείνη την ημέρα, φωτογραφίες όπου ήμουν ορατή. Χαμογελαστή, όρθια με την οικογένεια. Αυτές οι φωτογραφίες δεν υπήρχαν σε αυτό το slideshow. Η επιλογή ήταν σκόπιμη, εμφανίστηκε η τελευταία φωτογραφία. Ένα επαγγελματικό οικογενειακό πορτρέτο από το Μάρτιο του 2025. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου, η Τζίλιαν και η Σοφία. Ανοιξιάτικα χρώματα, συντονισμένα ρούχα, απαλός φωτισμός.
Δεν είχα προσκληθεί σε αυτή τη φωτογράφηση, δεν ήξερα καν ότι γινόταν. Η λεζάντα εμφανίστηκε αργά, γράμμα προς γράμμα, με κομψή λευκή γραφή. Μέσα από τη χαρά και την πρόκληση, παραμείναμε δυνατοί. Προστατεύσαμε την οικογένειά μας από εκείνους που φέρνουν το χάος. Γιορτάζουμε εκείνους που επιλέγουν την πίστη από το δράμα, τιμούμε αυτόν που παραλίγο να τα καταστρέψει όλα ξανά. Η τελευταία γραμμή εμφανίστηκε με μεγαλύτερη γραμματοσυρά. Η μουσική φούσκωσε και οι άνθρωποι άρχισαν να χειροκροτούν. Η μητέρα μου σηκώθηκε από το κεντρικό τραπέζι και άρχισε να χειροκροτεί. Έλαμπε. Ήταν περήφανη, περίπου το μισό δωμάτιο συμμετείχε στο χειροκρότημα. 85 άτομα χειροκροτούσαν. Οι υπόλοιποι κάθονταν σε άβολη σιωπή, κοιτάζοντας γύρω τους, χωρίς να είναι σίγουροι για το τι είχαν μόλις παρακολουθήσει. Ο DJ άρχισε να λέει κάτι, αλλά η Τζίλιαν άρπαξε πρώτη το μικρόφωνο. «Περιμένετε, θέλω να πω κάτι», είπε, με τη φωνή της πηχτή από συγκίνηση. Η αίθουσα σώπασε. «Θέλω απλώς να ευχαριστήσω τους γονείς μου», είπε η Τζίλιαν, κοιτάζοντάς τους με δάκρυα στα μάτια. «Πού μου έμαθαν τι σημαίνει πραγματική οικογένεια, δεν καταλαβαίνουν όλοι ότι η οικογένεια έχει να κάνει με την πίστη, όχι με το δράμα. Κάποιοι άνθρωποι θα παριστάνουν πάντα το θύμα, θα κάνουν τα πάντα να αφορούν τον εαυτό τους, ακόμα και τη γιορτή ενός παιδιού». Έκανε μια παύση, κοιτάζοντας κατευθείαν στο τραπέζι 16, κατευθείαν σε μένα. «Αλλά σήμερα είναι για να γιορτάσουμε εκείνους που επιλέγουν την αγάπη αντί για το χάος, εκείνους που εμφανίζονται όταν έχει σημασία. Εκείνους που βάζουν την οικογένεια πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστώ, μαμά και μπαμπά, που μου δείξατε πώς μοιάζει αυτό». Έδωσε το μικρόφωνο πίσω στον DJ, το χειροκρότημα άρχισε ξανά, πιο δυνατό αυτή τη φορά. Εγώ σηκώθηκα. Η αίθουσα σώπασε. Πήρα την τσάντα μου, έβγαλα το USB drive και άρχισα να περπατάω, 52 μέτρα από το τραπέζι 16 μέχρι τον προβολέα στο μπροστινό μέρος της αίθουσας. Μου πήρε 18 δευτερόλεπτα. Κάθε άτομο στην αίθουσα με παρακολουθούσε να περπατάω. Η μητέρα μου σηκώθηκε όρθια. «Μίστη, τι είσαι?» Δεν απάντησα. Η φωνή της Τζίλιαν. «Αυτό δεν είναι σωστό», έφτασα στον προτζέκτορα, αφαίρεσα το USB της Τζίλιαν και το σήκωσα ψηλά για να το βλέπουν όλοι. «Αυτό», είπα, με τη φωνή μου ήρεμη και καθαρή, «είναι μια εκδοχή της ιστορίας της οικογένειας μας». Το τοποθέτησα στο τραπέζι. «Εδώ είναι η αλήθεια», συνέδεσα το USB drive μου. Η οθόνη μαύρισε για μια στιγμή. Στη συνέχεια εμφανίστηκε μια νέα εικόνα. Ένα επίσημο έγγραφο. Επικεφαλίδα της Πολιτείας του Illinois. Λογότυπο του Τμήματος Παιδιών και Οικογενειακών Υπηρεσιών της Κομιτείας Cook, αριθμός αναφοράς υπόθεσης C.PS 2001-06258. Ημερομηνία ανοίγματος 25 Ιουνίου 2001. Όνομα παιδιού, Ροντρίγκεζ. Μίστη Άν. Γεννήθηκε στις 15 Μαρτίου 1995. Ηλικία κατά την αναφορά, 6 ετών και 3 μηνών, το δωμάτιο ξέσπασε. Η μητέρα μου ούριαζε. Ένας οξύς, πανικόβλητος ήχος που διέσχιζε το θόρυβο. Έτρεξε προς τον προβολέα, αλλά 2 καλεσμένοι μπήκαν μπροστά της. Ο θείος Φρανκ και η θεία Ντόροθι. «Μάργαρετ, κάτσε κάτω», είπε αποφασιστικά ο θείος Φρανκ. «Αφήστε την να μιλήσει». «Δεν καταλαβαίνεις», άρχισε η μητέρα μου. «Τότε βοήθησέ μας να καταλάβουμε», είπε η θεία Ντόροθι. «Κάτσε κάτω». Η μητέρα μου κάθισε, τρέμοντας. Έκανα κλικ στην επόμενη σελίδα. Αναφορά λεπτομεριών του περιστατικού, στις 23 Ιουνίου 2001, περίπου στις 8:45 μετά μεσημβρίαν, η δημοσιογράφος, γειτόνισσα, παρατήρησε το παιδί, Μίστη Ροντρίγκεζ, ηλικίας 6 ετών, να φτάνει στην πόρτα της ξυπόλυτο. Κλαίγοντας και σε αγωνία, το παιδί δήλωσε, «Ο μπαμπάς χτύπησε τη μαμά και φοβάμαι». Η δημοσιογράφος δεν παρατήρησε σωματικά τραύματα στο παιδί, αλλά παρατήρησε ακραία συναισθηματική δυσφορία, γρήγορη αναπνοή και αδυναμία να σταματήσει να κλαίει για περίπου 15 λεπτά. Ο δημοσιογράφος επικοινώνησε με τις αρχές της 8:49 π.Μ. Κρίσιμη σημείωση, το παιδί δεν επικοινώνησε με τις αρχές. Το παιδί αναζήτησε ασφάλεια σε έναν έμπιστο ενήλικα, γείτονα. Ο γείτονας έκανε την καταγγελία. «Αυτή είναι μια κρίσιμη διάκριση για την αξιολόγηση της οικογενειακής δυναμικής», διάβασα δυνατά το τμήμα που επισημάνθηκε, με τη φωνή μου σταθερή. Το παιδί δεν επικοινώνησε με τις αρχές. Το παιδί αναζήτησε ασφάλεια σε έναν έμπιστο ενήλικα. Για 24 χρόνια,
η οικογένειά μου έλεγε ότι κάλεσα την αστυνομία για τον ίδιο μου τον πατέρα. Ήμουν 6 χρονών, δεν ήξερα καν τι ήταν το 911. Έτρεξα στο πρόσωπο που εμπιστευόμουν. Η κυρία Κοβάλσκι τηλεφώνησε. Όχι εγώ, μια ηλικιωμένη γυναίκα κοντά στην είσοδο σηκώθηκε αργά, χρησιμοποιώντας τον μπαστούνι της για στήριξη. Η κυρία Ελίζαμπεθ Κοβάλσκι, 92 ετών, ακόμα ζωντανή, ακόμα εδώ, εγώ ήμουν εκείνη η γειτόνισσα, είπε, η φωνή της έτρεμε αλλά ήταν καθαρή. Έκανα εκείνο το τηλεφώνημα το 2001. Είδα εκείνο το κοριτσάκι να τρέχει στην πόρτα μου, τρομοκρατημένο και ξυπόλυτο. Ήταν 6 χρονών, 6, γύρισε και κοίταξε τον πατέρα μου, Λέοναρντ, τιμωρείς αυτό το παιδί για 24 χρόνια για κάτι που δεν έκανε καν. Εγώ το έκανα, κατηγορήστε με, αλλά αυτό που της έκανες είναι κακό. Το δωμάτιο έμεινε εντελώς σιωπηλό. Έκανα κλικ στην επόμενη σελίδα, την αξιολόγηση των κοινωνικών λειτουργών, και τη διάβασα δυνατά, κάθε λέξη. Αυτό το 6χρονο παιδί έκανε ακριβώς αυτό που διδάσκουμε στα παιδιά να κάνουν όταν γίνονται μάρτυρες βίας. Αναζήτησε ασφάλεια από έναν έμπιστο ενήλικα. Ο γείτονας, όχι το παιδί. Επικοινώνησε με τις αρχές. Ανησυχώ βαθύτατα για τη δυναμική της οικογένειας που παρατηρήθηκε κατά τη διάρκεια της επίσκεψης στο σπίτι. Και οι 2 γονείς εξέφρασαν θυμό προς το παιδί για την πρόκληση αυτής της κατάστασης. Αυτές οι δηλώσεις συνιστούν συναισθηματική κακοποίηση ενός θύματος τραύματος. Οποιοδήποτε μέλος της οικογένειας συνεχίζει να κατηγορεί το 6χρονο παιδί για την αναφορά αυτή θα συμμετέχει σε συνεχιζόμενη συναισθηματική κακοποίηση. Έκανα παύση. Άφησα αυτές τις λέξεις να αιωρούνται στον αέρα. Στη συνέχεια είπα απλά, αυτό γράφτηκε το 2001 από έναν αδιούχο κοινωνικό λειτουργό. Κάποιος είδε τι συνέβαινε. Κάποιος προσπάθησε να σας προειδοποιήσει. Το αγνοούσατε επί 24 χρόνια, έκανα κλικ στην επόμενη ενότητα της παρουσίασής μου. Νέα διαφάνεια τίτλου, η φροντίδα που έσβησαν. Πρώτη εικόνα, ένα ημερολόγιο ραντεβού στο νοσοκομείο από το 2018 έως το 2024. Παρατίθενται 89 ραντεβού. Δίπλα σε κάθε ημερομηνία. Μια στήλη υπογραφής, η Μίστη Ροντρίγκες εμφανίστηκε 86 φορές. Η Τζίλιαν Ροντρίγκες Μπρέναν εμφανίστηκε 2 φορές. Εικόνα, ένα κολάζ αποδείξεων, αγορές ινσουλίνης, $680 κάθε μήνα για 6 χρόνια. $38.900, είπα. Αυτά είναι όσα πλήρωσα σε άμεσες ιατρικές δαπάνες για τη φροντίδα του διαβήτη του πατέρα μας, χωρίς να συμπεριλαμβάνεται το εισόδημα που έχασα όταν μείωσα το ωράριο μου σε μερική απασχόληση για να τον πηγαίνω στα ραντεβού. Τρίτη εικόνα. Μια τραπεζική δήλωση που δείχνει μια μεταφορά, στις 20 Μαρτίου 2025, $680 στο φαρμακείο. Υπόμνημα. Ινσουλίνη του μπαμπά, αναπλήρωση Μαρτίου. Το άφησα για μια στιγμή, μετά έκανα κλικ στην επόμενη διαφάνεια. Η διαθήκη του πατέρα μου. Η σελίδα που είχα φωτογραφίσει στην κουζίνα του. Το τμήμα για μένα, προβαλλόμενο σε ύψος 3 μέτρων για να το διαβάσουν όλοι. Στην κόρη μου Μίστη Ροντρίγκες. Τίποτα. Δεν είναι μια κόρη που μπορώ να εμπιστευτώ ή να είμαι περήφανος για αυτήν. Το έκανε αυτό για να κερδίσει την έγκρισή μου, την οποία δεν θα έχει ποτέ. Μετά, δίπλα σε αυτό το κείμενο, η απόδειξη τραπεζικού εμβάσματος. Η διαθήκη υπογράφηκε στις 18 Μαρτίου 2025, είπα, 2 μέρες αργότερα, πλήρωσα για τα φάρμακα που τον κρατούσαν στη ζωή. Το έκανα αυτό για 3 χρόνια, $38.900. Το ήξερε. Με άφησε. Με μισούσε όλο αυτό το διάστημα, ένας άνδρας που δεν αναγνώρισα σηκώθηκε από ένα από τα τραπέζια. Χριστέ μου, Λέοναρντ, είναι αλήθεια αυτό. Ο πατέρας μου κοίταζε το τραπέζι με σφιγμένο σαγόνι, χωρίς να λέει τίποτα. Έκανα κλικ σε περισσότερες διαφάνειες, φωτογραφίες από την παιδική μου ηλικία που είχαν επεξεργαστεί, συγκρίσεις δίπλα-δίπλα, οι πρωτότυπες φωτογραφίες στα αριστερά, οι εκδόσεις σε διαφάνειες στα δεξιά, κάθε σημάδι περικοπής ορατό, κάθε διαγραφή προφανής, μηνύματα κειμένου μεταξύ εμού και της μητέρας μου, 83 μηνύματα σε διάστημα 6 ετών. Μαμά. Μπορείς να βοηθήσεις με το ραντεβού του μπαμπά αύριο. Μίστη, ο μπαμπάς χρειάζεται να παραλάβει τη συνταγή του. Μπορεί κάποιος άλλος να τον αναλάβει αυτή την εβδομάδα. Πρέπει να δουλέψω, ποτέ καμία απάντηση από την Τζίλιαν. Ούτε μια φορά. Περισσότερες αποδείξεις. Περισσότερες τραπεζικές δηλώσεις. Περισσότερες αποδείξεις. Η τελική διαφάνεια. Ένα στιγμιότυπο οθόνης από το Instagram της Τζίλιαν,
με ημερομηνία Φεβρουάριος του 2022. Μια φωτογραφία της Τζίλιαν σε μια παραλία στο Κανκούν, κατά γάλανα νερά, ένα κοκτέιλ στο χέρι της, γυαλιά ηλίου, ένα τεράστιο χαμόγελο, λεζάντα, χρειαζόμουν αυτή την απόδραση. Hashtag ευλογημένη. Hashtag αυτοφροντίδα. Hashtag living my best life. Από κάτω, στην παρουσίασή μου, που αναρτήθηκε ενώ ο πατέρας μας βρισκόταν στη ΜΕΘ με σύψη από διαβητικές επιπλοκές, ήμουν στο νοσοκομείο μαζί του για 36 ώρες συνεχόμενα. Η Τζίλιαν ήταν στο Κανκούν, κάποιος έβγαλε άχνα. Ο πατέρας Μάικλ 70 Μπράιαν, ο ιερέας που είχε κοινωνήσει τη Σοφία εκείνο το πρωί. Σηκώθηκε από τη θέση του. «Γνωρίζω αυτή την οικογένεια εδώ και 15 χρόνια», είπε ήσυχα. «Εγώ βάφτισα τη Σοφία. Παντρεύτηκα την Τζίλιαν και τον Κέβιν, και σε όλο αυτό το διάστημα δεν γνώρισα ποτέ αυτή την ιστορία», γύρισε προς το μέρος των γονιών μου, της Μάργαρετ και του Λέοναρντ. «Αυτό που περιγράφουν αυτά τα έγγραφα δεν είναι οικογενειακή πειθαρχία. Δεν είναι σκληρή αγάπη. Είναι η συστηματική τιμωρία ενός παιδιού επειδή επέζησε από ένα τραύμα. Αυτό είναι μια αμαρτία του σοβαρότερου είδους», η μητέρα μου κατέρευσε στην καρέκλα της, κλαίγοντας με λυγμούς. Η Τζίλιαν σηκώθηκε απελπισμένη. «Όλοι σας δεν καταλαβαίνετε όλη την ιστορία. Υπάρχει το πλαίσιο». «Τότε κάτσε κάτω», είπα ήρεμα. «Γιατί δεν έχω τελειώσει. Αν υπήρξες ο αποδιοπομπαίος τράγος της οικογένειας, αν ξέρεις πως είναι να σε διαγράφουν από την ίδια σου την ιστορία, να σε κατηγορούν για πράγματα που δεν έφταιγες εσύ, να σου λένε ότι είσαι πολύ ευαίσθητη, πολύ δραματική, υπερβολική. Θέλω να ξέρεις κάτι τώρα, δεν είσαι τρελή. Ο πόνος σου είναι αληθινός. Σχολιάστε τη λέξη «αποδιοπομπαίος τράγος», αν το έχετε ζήσει αυτό. Δώσε μου να καταλάβω ότι δεν είμαι μόνη μου». Η επόμενη ενότητα διαφανειών έδειξε την οικονομική ανισότητα. Τα έξοδα του κολεγίου της Τζίλιαν, που χρηματοδοτήθηκαν πλήρως από τους γονείς μας, τα δικά μου, $100,000 σε φοιτητικά δάνεια, ο γάμος της Τζίλιαν, $28,000 που συνεισέφεραν οι γονείς μας. Η πρόσκλησή μου να γίνω παράνυμφος. Παρακαλώ υπολογίστε $340 για το φόρεμά σας και $890 για το εργένικο ταξίδι. Έδειξα κάθε απόδειξη, κάθε μεταφορά, κάθε διαφορά, μετά έδειξα ένα βίντεο κλιπ. Ήταν από την ομιλία της Τζίλιαν νωρίτερα, γυρισμένο από τον επαγγελματία βιντεογράφο που είχε προσλάβει για να καταγράψει τις αντιδράσεις για το βίντεο του γάμου. Τα λόγια της, αναπαραγωγή. Οικογένεια σημαίνει να εμφανίζεσαι όταν έχει σημασία, στη συνέχεια. Έδειξα και πάλι τα ημερολόγια των ραντεβού. Τζίλιαν. 2/89. Η ηρωνία ήταν εκοφαντική. Ο Κέβιν, ο σύζυγος της Τζίλιαν, σηκώθηκε όρθιος. Κοίταξε την Τζίλιαν με μια έκφραση που δεν μπορούσα να διαβάσω. Σύγχυση. Προδοσία. Σοκ. «Τζίλιαν», είπε ήσυχα. «Είναι αλήθεια αυτό?» «Όλα». Το πρόσωπο της Τζίλιαν κατέρευσε. «Κέβιν, τα διαστρεβλώνει όλα. Έχει τραπεζικές δηλώσεις, χρονοσφραγίδες, αρχεία νοσοκομείου, δικαστικά έγγραφα», η φωνή του ανέβαινε. «Μου είπες ότι η μύστη ήταν τοξική και αρνήθηκε να βοηθήσει την οικογένειά σου. Γιατί αυτό είπες?» «Είπες ότι σε εγκατέλειψε. Πήγατε στο Κανκούν, ενώ ο πατέρας σας ήταν στην εντατική». Σιωπή. Ο Κέβιν σήκωσε την κόρη του Σοφία, η οποία παρακολουθούσε τα πάντα με μεγάλα, μπερδεμένα μάτια. «Φεύγουμε», είπε. «Θα μιλήσουμε στο σπίτι». Προχώρησε προς την έξοδο, στα μισά της διαδρομής σταμάτησε και γύρισε προς το μέρος μου. «Λυπάμαι, μύστη», είπε. «Δεν το ήξερα. Έπρεπε να είχα κάνει περισσότερες ερωτήσεις. Λυπάμαι». Μετά έφυγε. Κουβαλώντας τη Σοφία έξω από την αίθουσα. Η Τζίλιαν στεκόταν παγωμένη και τους έβλεπε να φεύγουν. 33 άτομα έφυγαν από τη δεξίωση μέσα στα επόμενα 10 λεπτά. Μερικοί ήταν συγγενείς που είχαν εδώ χρόνια. Κάποιοι ήταν οικογενειακοί φίλοι, κάποιοι ήταν άνθρωποι από την εκκλησία. Πριν φύγουν, αρκετοί από αυτούς σταμάτησαν στο τραπέζι 16. «Δεν το ξέραμε», είπαν. «Λυπούμαστε πολύ». «Δεν το ξέραμε», η μητέρα μου προσπάθησε να πλησιάσει τον προβολέα άλλη μια φορά. «Μύστη, σε παρακαλώ, μπορούμε να το συζητήσουμε ιδιαιτέρως». «Όχι», είπα. «Δεν μπορούμε». «Γιατί ιδιωτικά, εγώ είμαι η ψεύτρα. Ιδιωτικά, εγώ είμαι το πρόβλημα. Ιδιαιτέρως, εσύ ελέγχεις την ιστορία».
Αυτό δεν είναι δίκαιο. Έχεις δίκιο, είπα. Δεν είναι δίκαιο. Ήμουν 6 χρονών. Ήμουν τρομοκρατημένη. Έτρεξα να σωθώ. Και εσείς με τιμωρήσατε για 24 χρόνια, ο πατέρας Μιχαήλ βγήκε μπροστά. Μάργαρετ, Λέοναρντ, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να φύγετε, ο πατέρας μου μίλησε επιτέλους. Η φωνή του ήταν ψυχρή. Κοφτή. Αυτή είναι η εκδήλωση της εγγονής μας. Η εγγονή σας έφυγε, είπε ευγενικά ο πατέρας Μάικλ. Ο πατέρας της την πήγε σπίτι της. Νομίζω ότι η γιορτή τελείωσε. Αποσύνδεσα το USB drive μου και επέστρεψα στο τραπέζι 16. Η θεία Ντόροθι σηκώθηκε και με αγκάλιασε. Έκλαιγε. Ήξερα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Το ήξερα εδώ και χρόνια, έπρεπε να είχα πει κάτι. Λυπάμαι πολύ, γλυκιά μου. Ο θείος Φρανκ έβαλε ένα χέρι στον ώμο μου. Δεν είσαι μόνη σου, μικρή. Όχι πια, η κυρία Κοβάλσκι πλησίασε αργά, στηριζόμενη στο μπαστούνι της. Έπιασε το χέρι μου. Εκείνο το κοριτσάκι που χτύπησε την πόρτα μου πριν από 24 χρόνια, είπε απαλά. Την έχω σκεφτεί τόσες πολλές φορές, πάντα αναρωτιόμουν αν ήταν καλά. Χαίρομαι τόσο πολύ που επέζησες, Μίστη. Είμαι τόσο περήφανη για σένα, δεν μπορούσα να μιλήσω. Απλά κρατούσα το χέρι της και έγνεφα. 8 άνθρωποι έφυγαν μαζί μου εκείνη την ημέρα. Άνθρωποι που είδαν την αλήθεια και αποφάσισαν ότι δεν θα ήταν πια συνένοχοι. Βγήκαμε μαζί στο ανοιξιάτικο φως του ήλιου, πίσω μας η αίθουσα της εκκλησίας ήταν σχεδόν άδεια, η επόμενη εβδομάδα ήταν θολή. Η Τζίλιαν έστειλε 38 μηνύματα. Μπλοκάρισα τον αριθμό της μετά τα πρώτα 5. Η μητέρα μου τηλεφώνησε 62 φορές. Δεν απάντησα ούτε μία κλήση. Τότε, την 7η μέρα, ο πατέρας μου έστειλε ένα email. 3 προτάσεις. Μας εξευτέλισες μπροστά στην κοινότητά μας. Δεν είσαι πλέον κόρη μου. Μην επικοινωνήσεις ξανά μαζί μας, το διάβασα μια φορά. Το αποθήκευσα σε έναν φάκελο με την ένδειξη γαπόδειξη και το διέγραψα από τα εισερχόμενά μου. Άνθρωποι από την κοινότητα άρχισαν να επικοινωνούν, συγγενείς που είχα χρόνια να ακούσω, μακρινά ξαδέρφια, οικογενειακοί φίλοι. Δεν είχαμε ιδέα, έλεγαν. Λυπούμαστε πολύ. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε. Η κυρία Κοβάλσκι με κάλεσε σε δείπνο. Κάθε Τρίτη στις 6 το απόγευμα, άρχισα να πηγαίνω. 11 όλα όσα έδειξες. Τα χρήματα, τη φροντίδα. Τα ραντεβού, τη διαθήκη. Επιβεβαίωσε ότι όλα ήταν αλήθεια. Είμαστε σε συμβουλευτική. Δεν ξέρω τι θα γίνει με εμάς. Αλλά ήθελα να το ξέρεις. Σε πιστεύω. Λυπάμαι που δεν το κατάλαβα νωρίτερα. Η Σοφία ρωτάει για σένα. Θέλει να σε δει, ίσως κάποια μέρα, όταν τα πράγματα κατασταλάξουν, μπορέσουμε να το σκεφτούμε αυτό. Δεν σου άξιζε τίποτα από όλα αυτά, Κέβιν. Διάβασα αυτό το email 3 φορές και μετά έκλαψα, όχι από θλίψη, αλλά από ανακούφιση. Κάποιος είδε, κάποιος πίστεψε, κάποιος ήταν πρόθυμος να αμφισβητήσει την ιστορία που του είχαν πει. Αν έχετε φροντίσει ποτέ έναν γονιό που δεν σας αγαπούσε και αυτός, αν έχετε δώσει τα πάντα και δεν έχετε λάβει τίποτα, αν έχετε ελπίζει ότι μια ακόμη θυσία θα τους έκανε επιτέλους να σας δουν, όπως αυτό το βίντεο, ενημερώστε με ότι είστε εκεί έξω, δεν είστε μόνοι. 3 μήνες αργότερα. Κάθομαι στο διαμέρισμά μου ένα βράδυ Τρίτης, η κυρία Κοβάλσκι και εγώ είχαμε δειπνήσει νωρίτερα. Έφτιαξε λαζάνια. Μιλήσαμε για τα πάντα και για τίποτα, μου είπε ιστορίες για την εποχή που ήταν βιβλιοθηκάριος, για τα παιδιά που έρχονταν στη βιβλιοθήκη μετά το σχολείο επειδή το σπίτι δεν ήταν ασφαλές, για τη δύναμη μιας πόρτας που είναι πάντα ανοιχτή. Πηγαίνω σε ψυχοθεραπεία κάθε εβδομάδα τώρα. Έχω ενταχθεί σε μια ομάδα υποστήριξης για ενήλικα παιδιά ναρκισσιστικών οικογενειών. Συναντιέται κάθε Πέμπτη βράδυ στο υπόγειο ενός κοινοτικού κέντρου 3 τετράγωνα μακριά από το διαμέρισμά μου, την πρώτη φορά που πήγα ήμουν τρομοκρατημένη. Κάθισα στην τελευταία σειρά και δεν μίλησα. Αλλά άκουγα. Και άκουσα την ιστορία μου στη φωνή κάθε ατόμου. Ήμουν ο αποδιοπομπαίος τράγος. Με κατηγορούσαν για τα πάντα. Προσπάθησα τόσο σκληρά να κερδίσω την αγάπη τους, τελικά συνειδητοποίησα ότι δεν μπορούσα. Δεν είμαι μόνη μου. Ποτέ δεν ήμουν μόνη. Απλά δεν ήξερα που να βρω τους δικούς μου ανθρώπους, επέστρεψα στη δουλειά μου με πλήρη απασχόληση. Ο μισθός μου είναι πάλι στις 48.000. Ξαναφτιάχνω σιγά σιγά τις οικονομίες μου.
$3.200 μέχρι στιγμής. Δεν είναι πολλά, αλλά είναι δικά μου. Μετακόμισα σε ένα νέο διαμέρισμα, ενός υπνοδωματίου. Είναι μικρό, αλλά έχει υπνοδωμάτιο, δεν χρειάζεται να κοιμάμαι πια στον καναπέ. Κρέμασα κουρτίνες. Αγόρασα ένα φυτό. Μαθαίνω πώς να φτιάχνω μια ζωή που είναι μόνο δική μου, την περασμένη εβδομάδα. Ο Κέβιν μου έστειλε μήνυμα. Με ρώτησε αν ήθελα να συναντήσω αυτόν και τη Σοφία για καφέ το Σάββατο το πρωί. Η Τζίλιαν δεν ξέρει. Αυτός και η Τζίλιαν είναι ακόμα σε συμβουλευτική. Ο γάμος τους είναι εύθραυστος. Δεν είναι σίγουρος για το τι πρόκειται να συμβεί, αλλά η Σοφία ρωτάει για μένα. Θέλει να καταλάβει τι συνέβη στη Θεία Κοινωνία. Έχει ερωτήσεις. Ο Κέβιν είπε, νομίζω ότι πρέπει να ακούσει την αλήθεια από σένα, όχι μια εκδοχή, την αλήθεια, συναντηθήκαμε σε μια καφετέρια το Σάββατο. Η Σοφία παρήγγειλε ζεστή σοκολάτα με σαντιγί. Εγώ πήρα τσάι. Με κοίταξε με εκείνα τα σοβαρά 8χρονα μάτια και μου είπε, Θεία Μίστη, γιατί δεν είσαι στις οικογενειακές φωτογραφίες. Πήρα μια ανάσα, μετά της είπα την αλήθεια. Επειδή, γλυκιά μου, όταν ήμουν στην ηλικία σου, 6 ετών. Είδα κάτι τρομακτικό να συμβαίνει στο σπίτι. Φοβήθηκα και έτρεξα σε έναν γείτονα για βοήθεια. Εκείνος ο γείτονας κάλεσε για βοήθεια και η οικογένειά μου θύμωσε μαζί μου γι' αυτό, με κατηγόρησαν για πολύ καιρό. Τόσο πολύ που άρχισαν να προσποιούνται ότι δεν ήμουν εκεί. Με έσβησαν από τις φωτογραφίες. Με άφησαν έξω από τις ιστορίες. Με έκαναν αόρατη. Μα δεν έκανες τίποτα κακό, είπε η Σοφία. Όχι, είπα. Δεν το έκανα. Ήμουν απλώς ένα φοβισμένο μικρό παιδί που χρειαζόταν βοήθεια. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Όχι, γλυκιά μου, δεν είναι. Το σκέφτηκε αυτό για ένα λεπτό, έπειτα, πέρασε το τραπέζι και έπιασε το χέρι μου. Χαίρομαι που το είπε σε κάποιον, είπε. Έκανες το σωστό. Έπρεπε να παλέψω για να μην κλάψω εκεί στο καφέ. Σε ευχαριστώ, Σοφία. Ο Κέβιν τη συνόδευσε πίσω στο αυτοκίνητο. Πριν φύγουν, γύρισε πίσω και είπε, την ίδια ώρα τον επόμενο μήνα. Έκανα νεύμα. Τους είδα να φεύγουν και ένιωσα κάτι που είχα να νιώσω πολύ καιρό. Ελπίδα, χθες το βράδυ. Κρέμασα 2 φωτογραφίες στον τοίχο μου. Αριστερά, η σχολική μου φωτογραφία από την πρώτη δημοτικού, το 2001. Η ίδια φωτογραφία που είχε επισυναυθεί στον φάκελό μου στο CPS. Είμαι 6 χρονών, φοράω ένα μπλε φόρεμα, τα μαλλιά μου σε κοτσίδες, χαμογελάω στη φωτογραφική μηχανή, ένα μικρό κορίτσι που δεν ήξερε ακόμα ότι το να πει την αλήθεια θα της κόστιζε τα πάντα. Στα δεξιά, μια φωτογραφία από το περασμένο Σάββατο. Εγώ και η Σοφία στο καφέ, γελάμε με μουστάκια από σαντιγί. Ανάμεσά τους, έβαλα μια μικρή κάρτα που έγραψα η ίδια, το παιδί που είπε την αλήθεια, η γυναίκα που επέλεξε την ειρήνη, το κοριτσάκι που μου θυμίζει γιατί είχε σημασία, είμαι 30 ετών. Δουλεύω με παιδιά που έχουν κατηγορηθεί επειδή κατήγγειλαν κακοποίηση. Το βλέπω συνεχώς στους φακέλους των υποθέσεών μου. Ένα παιδί λέει στον δάσκαλο τι συμβαίνει στο σπίτι. Η οικογένεια το μαθαίνει. Το παιδί γίνεται το πρόβλημα, κάθε φορά που το βλέπω. Τους λέω ότι έγραψε εκείνη η κοινωνική λειτουργός για μένα το 2001. Έκανες ακριβώς αυτό που έπρεπε να κάνεις. Αναζήτησες ασφάλεια. Είπες την αλήθεια. Δεν είσαι εσύ το πρόβλημα, τους λέω αυτό που θα ήθελα να μου είχε πει κάποιος νωρίτερα. Δεν μπορείς να κερδίσεις την αγάπη από ανθρώπους που είναι αποφασισμένοι να την αποκρύψουν. Αυτό το 6χρονο παιδί μέσα σου άξιζε την ασφάλεια. Ο ενήλικας που είσαι τώρα αξίζει την ειρήνη. Μερικές φορές το πιο γενναίο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να απομακρυνθείς από ανθρώπους που δεν θα σε δουν ποτέ. Μερικές φορές το πιο τρυφερό πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να προστατεύσεις το παιδί που ήσουν κάποτε, και μερικές φορές η θεραπεία σημαίνει να χτίσεις μια νέα οικογένεια. Μια οικογένεια που σε βλέπει πραγματικά. Μια που δεν απαιτεί να εξαφανιστείς για να ανήκεις, δεν κατέστρεψα τίποτα στην ηλικία των 6. Επέζησα. Και στα 30 μου επέλεξα τελικά να σταματήσω να πληρώνω για μια αγάπη που δεν ήταν ποτέ δική μου για να την κερδίσω. Αν υπήρξε σου από διοπομπαίος τράγος, αυτός που κατηγορήθηκε επειδή είπες την αλήθεια, επειδή δεν σιώπησες, επειδή επιβίωσες, δεν είσαι μόνος, δεν είσαι πολύ ευαίσθητος, δεν είσαι εσύ το πρόβλημα, ο πόνος σου είναι αληθινός, η αλήθεια σου έχει σημασία και σου αξίζει η ειρήνη. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι. Πείτε μου την ιστορία σας στα σχόλια.
Ας δημιουργήσουμε μια κοινότητα ανθρώπων που αρνούνται να εξαφανιστούν. Δεν είσαι μόνος σου και εκείνο το μικρό παιδί που ήσουν, εκείνο που έκανε το σωστό, ακόμα και όταν σου κόστιζε τα πάντα, θα ήταν τόσο περήφανη για αυτό που έγινες.